ρόλο για την κατάθεση αυτή των Ευαγγελίων. Εκείνο όμως που έχει πολύ μεγαλύτερη σημασία δεν είναι ότι απλώς τον είδε πρώτη, έχει σημασία ότι και οι άλλες γυναίκες τον είδαν, έτσι, που πήγαν και τον προσεκίνησαν και είπε στην Μαγδαληνή παραδείγματος χάρη τότε το μη μου άπτου, ενώ νωρίτερα άλλος Ευαγγελιστής μας πληροφορεί ότι τον προσκύνησαν, τον προσκύνησε η Παναγία στα πόδια κτλ. Θέλω να πω με αυτό ότι ο Χριστός παρουσιάστηκε στους 12 μαθητές, εν μέσω αυτών παρουσιάστηκε την Κυριακή του Θωμά, παρόντος και του Θωμά που έλειπε προηγουμένως. Επομένως έχουμε και σε άλλες περιπτώσεις, έτσι, και στους Εβδομήκοντα κτλ. Και έφαγε μαζί τους, όπως ξέρουμε, το ψάρι κτλ. Όλα αυτά ήταν η παρουσία του, άλλωστε όλο το Πεντηκοστάριο, οι 40 μέρες μέχρι ότου γίνει η ανάληψη του Χριστού, είναι η παρουσία του και εδώ στη γη. Δεν είχε δηλαδή πάει ακόμη μονίμως, θα λέγαμε, στον ουρανό εν σώματος, αλλά αυτό το πράγμα πιστοποιείται και άλλες φορές. Ο Αναστάσης Κύριος εμφανίζεται στον Απόστολο Παύλο, παραδείγματος χάρη, έτσι, που τον καλεί και τα λοιπά, και στην ζωή του, αλλά κυρίως στη ζωή των πιστών, για την οποία όμως ειδικότερα για τη σημασία αυτής της παρουσίας θα μιλήσουμε στη συνέχεια. Τώρα, για την ανθρωπότητα, τι ακριβώς σημαίνει η Ανάσταση του Χριστού? Ναι, η Ανάσταση του Χριστού για όλη την ανθρωπότητα γενικότερα έχει την σημασία της ότι τελικώς αυτό που ομολογούμε και στο σύμβολο της πίστεως θα γίνει μια χαρισματική πράξη σε όλους τους ανθρώπους. Όλοι οι άνθρωποι οι οποίοι υπέστησαν αυτήν την παραφύση κατάσταση που δεν ήταν στο αρχικό σχέδιο, θα λέγαμε, του Θεού, έτσι, ο άνθρωπος δεν έγινε για να πεθάνει, έγινε για να ζήσει. Οπότε αυτός ο χωρισμός που ήταν αποτέλεσμα της αμαρτίας του ανθρώπου, αυτός ο βίαιος χωρισμός της ψυχής από το σώμα, έπρεπε να αποκατασταθεί, να γίνει πάλι ένα ο άνθρωπος, γιατί άνθρωπος λέγεται το συναμφότερον, και το σώμα και η ψυχή. Η Ανάσταση λοιπόν της ανθρωπότητας είναι μια δωρεά του Θεανθρώπου, η οποία θα συμβεί κατά την Δευτέρα του παρουσία. Αυτή η Ανάσταση όμως δεν προδικάζει και την ποιότητα της ζωής αυτόματα και μηχανιστικά, ότι θα είναι δηλαδή πλέον και μια μακαρία ζωή. Θα είναι μακαρία η ζωή και θα είναι ανάλογη της ζωής του ίδιου του Χριστού για τους πιστούς εκείνους, για τους ανθρώπους εκείνους, οι οποίοι πίστεψαν στον Χριστό, πίστεψαν στην Ανάστασή Του και κυρίως στη συνέχεια εντάχτηκαν και παρέμειναν υγιείς στο σώμα Του. Οι άλλοι άνθρωποι οι οποίοι δεν τον δέχτηκαν, αυτοί οι άνθρωποι αυτοκαταδικάζονται σε μια αιώνια πλέον παρουσία τους με το σώμα το αναστημένο, το οποίο θα είναι πλέον υπό άλλη μορφή, διότι αυτό που έχει αποσυντεθεί εδώ μας λέγεται ότι θα είναι ως αναστημένο ένα πνευματικό σώμα. Είναι το σώμα το οποίο είχε και ο Χριστός μετά την Ανάσταση, έτσι, το οποίο έχει κάποιες ιδιότητες που μπορεί να περνάει και κλεισμένων των θυρών, παραδείγματος χάρη, και τα λοιπά. Αλλά οπωσδήποτε είναι μια νέα ύπαρξη του ίδιου ανθρώπου. Θα είναι το ίδιο αυτό σώμα το οποίο θα αναγνωρίσουμε. Εκείνο όμως που έδωσε η Ανάσταση του Χριστού είναι η ποιοτική αναβάθμιση του ανθρώπου, που τον έκανε να γίνει μέτοχος της ίδιας της ζωής του τριαδικού Θεού. Και αυτό έγινε μόνο εν Χριστώ και διά της Εκκλησίας, η οποία αποτελεί το χαρισματικό σώμα του Θεανθρώπου, το μυστηριακό σώμα του. Δηλαδή ότι ο Χριστός με το να αναστηθεί δεν σήμαινε στη συνέχεια ότι απομακρύνθηκε από την ανθρωπότητα, αλλά κατεξοχήν τότε, στη συνέχεια δηλαδή, μέσω του γεγονότος της Πεντηκοστής, που είναι η γενέθλια ημέρα της Εκκλησίας, διαρθρώθηκε πλέον αυτό το σώμα, στο οποίο μπορεί κανείς να είναι κοινωνός της ζωής, δηλαδή το άκτιστο που λέμε εμείς οι θεολόγοι, έτσι, η άκτιστη θεότητα έγινε προσβάσιμη στην κτιστή δική μας οντότητα και γίναμε κοινωνοί θεία ζωής, ενώ εμείς παραμένουμε κτιστοί καθεαυτοί. Τώρα, σε εμάς πρακτικώς πώς χαρίστηκε η σωτηρία με την Ανάσταση του Θεανθρώπου? Πρακτικώς πέστε μας έτσι πιο απλά.
πρακτικά, θα λέγαμε στην καθημερινότητα. Πώς το εισπράττουμε αυτό το πράγμα? Το εισπράττουμε, όπως είπα προηγουμένως, μόνο στο σώμα του Χριστού. Δηλαδή, ό,τι έγινε με τον Θεάνθρωπο, το ότι δηλαδή ο Θεός έγινε άνθρωπος, το ότι έζησε έτσι πως έζησε, το ότι έπαθε τάφη και ανέστη, μας λέει ο Άγιος Γρηγόρης ο Παλαμάς ότι αυτά που έγιναν δεν έγιναν μόνον για τον ίδιο. «Ο γέγονεν δι' ημάς γέγονεν ο Κύριος». Δηλαδή αυτά είχαν σωτηριολογική σημασία για μας. Τα πάθη του ήταν για να θεραπεύσει τα δικά μας πάθη. Ο θάνατός του ήταν για να μας εξαγοράσει, διότι καθώς εμείς αμαρτήσαμε και ήμασταν κάτω από αυτές τις συνέπειες, δεν μπορούσε με κανέναν τρόπο ο άνθρωπος να ειρηνεύσει, να ανοίξει δηλαδή κοινωνία με τον Θεό, διότι η ίδια η παράβαση σήμανε την άρση αυτής της σχέσης, δηλαδή πέθανε η ψυχή του ανθρώπου με την έννοια ότι διαζεύχθηκε την όντως ζωή. Αυτός είναι ο θάνατος της ψυχής, ο πρώτος. Και ο θάνατος ο βιολογικός είναι ο χωρισμός της ψυχής που ζωοποιεί το σώμα, και τώρα έχουμε με την Ανάσταση την ενοποίησή τους, αλλά και την ζωοποίηση από την ζωή του ίδιου του Χριστού. Πρακτικώς αυτό που ρωτήσατε, πώς γίνεται δηλαδή η μεταβίβαση, η μετάγγιση αυτής της αναστημένης πλέον ζωής σε μας, γίνεται μυστηριακός και χαρισματικός. Δηλαδή μας χαρίζεται αυτό το οποίο επώδυνα έγινε από τον ίδιο τον Χριστό. Δηλαδή ο θάνατός του πρέπει να γίνει και δικός μας θάνατος. Αυτός ο θάνατος συμβαίνει μυστηριακά στο βάπτισμα. Γι' αυτό πρέπει ο άνθρωπος να βουτυχτεί μέσα στο νερό. Αυτός είναι ο θάνατος, ο οποίος είναι, θα λέγαμε, συμβολικός, αλλά πραγματικά συμβαίνει να πεθαίνει ο άνθρωπος κατά την αμαρτία και να ανίσταται 3 φορές, που σημαίνει την μετοχή στο γεγονός της Αναστάσεως. Αυτό το οποίο δεν το αντιλαμβανόμαστε εκείνη τη στιγμή, επειδή βρισκόμαστε σε μια βρεφική ηλικία κτλ., είναι η αρχή της ζωής μας. Η αρχή της 8ης ημέρας, αν θέλετε, όπως η Ανάσταση του Χριστού είναι το προήμιο. Γι' αυτό και διαβάζετε στο Εωθινό Ευαγγέλιο, έτσι στον όρθρο, διαβάζετε πάντα το Ευαγγέλιο της Αναστάσεως. Είναι η αρχή της 8ης ημέρας. Η 8η ημέρα είναι η μέλουσα ατελεύτητη αδιάδοχη ζωή. Η ζωή δηλαδή εν Χριστώ, η ζωή με τον Τριαδικό Θεό. Αυτά τα πράγματα όμως δεν γίνονται με έναν τρόπο μιας ηθικής συμμόρφωσης σε κάποιες αρχές, αλλά γίνονται με έναν τρόπο οντολογικό, υπαρξιακό, μυστηριακό, χαρισματικά μέσα στην κολυμβήθρα. Όταν λοιπόν το πάρουμε αυτό